νέες εξελίξεις έχουμε σήμερα στα μέτωπα της Ουκρανίας, πάντα όσον αφορά τις προωθήσεις των ρωσικών ή των ουκρανικών δυνάμεων σε νέα εδάφη που καταλαμβάνουν, με την περιοχή που αφορούν αυτή τη φορά να είναι και πάλι το Χάρκοβο, στο οποίο μαζί με το Σούμι παρατηρούμε το τελευταίο χρονικό διάστημα ρωσικές στρατιωτικές δυνάμεις να προχωρούν συνεχώς, επιβεβαιώνοντας έτσι ότι τουλάχιστον σε αυτές τις δύο περιφέρειες κατέχουν την πρωτοβουλία των κινήσεων. Αναλυτικότερα λοιπόν θα αναφερθούμε σε δύο προωθήσεις που ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ξεκινώντας από μία που συνέβη χθες και δεν την αναφέραμε, η οποία και είναι ένα πέρασμα ρωσικών δυνάμεων στα ουκρανο-ρωσικά σύνορα και πιο συγκεκριμένα ομάδων εφόδου της 11ης Ταξιαρχίας τεθωρακισμένων της ομάδας δυνάμεων Βόρεια, που ανοίγοντας σφοδρό πυρ, κάνοντας τα όλα σκόνη και θρύψαλα, έκαμψαν την αντίσταση της Ουκρανικής φρουράς που αμήνονταν εκεί και κατέλαβαν το μικρό χωριό Γκρανόφ, που βρίσκεται στην αριστερή όχθη του ποταμού Λοπάν και που, όπως είπαμε, ανήκει στην περιφέρεια του Χάρκοβου. Πυροβολικό και μη επαδρομένα αεροσκάφη κατέστελαν τα εχθρικά σημεία πυρός. Ρώσοι στρατιώτες εισήλθαν κρυφά στο χωριό και δημιούργησαν ένα προπύργιο στα περίχωρα. Κατέλαβαν οχυρά, εκδίωξαν μαχητές από τη μηχανοκίνητη ταξιαρχία πεζικού των Ουκρανικών Όπλων Δυνάμεων και άρχισαν να καθαρίζουν κτίρια και υπόγεια, γράφει στην ανακοίνωσή του το Ρωσικό Υπουργείο. Και εμείς θα μεταφερθούμε τώρα νοτιότερα και θα πάμε στον επόμενο, το σημερινό οικισμό που κατέλαβαν οι Ρώσοι, και είναι η Νοβοβασιλίβκα. Πρόκειται φυσικά για ένα μεγαλύτερο σε μέγεθος χωριό από τον Γκρανόφ, στο οποίο επιτέθηκαν άνδρες της 69ης Μηχανοκίνητης Μεριαρχίας Τυφλικαιοφόρων, διέσπασαν την Ουκρανική αντίσταση και ύψωσαν τη ρωσική σημαία, αφού πρώτα είχαν σημειώσει σημαντικές απώλειες στον εχθρό, τον οποίο και έτρεψαν σε φυγή. Δύο προωθήσεις λοιπόν, δύο νέες καταλήψεις οικισμών εντός περιφέρειας του Χάρκοβο, κατάφεραν οι ρωσικές δυνάμεις εντός μόλις 24 ωρών, που συνεχίζουν ακάθεκτες στα περισσότερα μέτωπα, όπως συμβαίνει και στη Ζαπορίζια, στην κατεύθυνση της Χουλιέπολη και που αναφέραμε χθες βράδυ, με την κατάληψη της Βοσβιζεύκα, που όμως θα πρέπει να επισημάνουμε ότι η Ουκρανική πλευρά αρνείται ότι βρίσκεται υπό ρωσικό έλεγχο, καθώς λέει πως διεξήγαγε μια επιτυχημένη αντεπίθεση και την ανακατέλαβε εντός ολίγων ωρών, με το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου να αποτυπώνει αυτή την εξέλιξη, αυτόν τον ουκρανικό ισχυρισμό, ήδη στο χάρτη του. Το αν αληθεύει ή όχι θα φανεί σε λίγες ημέρες. Πάντως εμείς οφείλαμε να το αναφέρουμε, αφού όπως είναι γνωστό η κατάσταση και είναι δυναμική στα μέτωπα, αλλά υπάρχουν και αρκετές αντικρουόμενες ενημερώσεις για την κατάσταση που επικρατεί σε κάποια από αυτά.